Έλα μαλάκα, μη μασάς! Με έντο! Καλά μαλάκα, πώς πας έτσι να πας το μηχανάκι να φύγει. Κάτσε εκεί, έρχεται. Σκουτώθηκε! Το μαλάκα ρε. Αχ το μαλάκα! Χτύπησες! Σάκη, χτύπησες! Το έφαγες στο δάχτυλο! Έχεις στο κεφάλι εσύ αγόρι μου! Έχεις μαλακία στο κεφάλι! Ανηφόρα έχω την εντύπωση ότι είναι πιο εύκολο Σάκη! Τι, ξυλώθηκε! Έβγαλε αίμα! Έβγαλε αίμα!